Pesagó. Pende. O dos lolas. Eolas, το ίδιο, εόλου, Εγώ το έχω αυτό. Όχι. Εσύ το έχεις. Πότε τι πήρες εσύ αυτό? Μα με ήλε. Όχι, δεν την πήρα. Εγώ δεν θυμάμαι να το έχεις πάρει. Δεν έχω λεφτά εγώ να σου πληρώσω. Τα ξοδέψα γιατί αγοράσα σπίτια. Και εσύ δεν τρέπεσαι να πάρεις λεφτά από τη μαμά σου εσύ? Παίζω εγώ πάλι. Απόφαση. Κάνε γενικές επισκευές σε όλες τις ιδιοκτησίες σου. Για κάθε σπίτι πληρώνεις 25 μιλιών. Τι, εγώ θα πληρώσω? Όχι, εγώ δεν θέλω να κάνω γενικές επισκευές. Θες να παίξουμε ή να φύγω? Όχι, δεν μ' αρέσει αυτό το παιχνίδι, να παίξουμε κάτι άλλο. Πάρε την καρτιά να παίξουμε μουλάρ.